στην ιδέα διάφορα. Λοιπόν, ήθελα να σας δείξω μια καινούργια πολύ ενδιαφέρουσα ιστοσελίδα που έχει ανοίξει, που λέγεται Lokis. Συνδέεσαι και μπορείς να δίνεις συμβουλές σου σε τουρίστες που έρχονται στην Αθήνα, επισκέπτες στην πόλη, με το αζημίωτο. Δηλαδή, αφού δίνεις μια συμβουλή, πληρώνεσαι. Μπαίνετε λοιπόν, εγγράφεστε, έρχεται η ερώτηση του επισκέπτη της πόλης στο κινητό σας, στο mail σας με μια ανακοίνωση. Του απαντάτε, ας πούμε, το σας μένω στην πόλη, μπορεί να πάει να φάει, μπορεί να πάει να πιει ποτό, στο μουσείο είναι πιο ενδιαφέρον να δει μια έκθεση που μπορεί να βγει να χορέψει ενδεχομένως. Με το που το απαντήσετε, πληρώνεστε. Πώς γίνεται αυτό? Είτε μέσω PayPal, που είναι ιντερνετικό μέσο πληρωμών, είτε μέσω λογαριασμού στην τράπεζα. Πάντως, ναι. Ναι, πολύ εύκολο. Το βλέπετε και εδώ πέρα. Έχει πολύ ξεκάθαρη οδήγηση το πώς λειτουργεί. Μπείτε. Χαρτζηλικάκι για τις γιορτές. Πολύ καλό. Τώρα που έχουμε και τουρίσιμες γιορτές, ό,τι καλύτερο. Τα κάλαντα όλα. Όλα. Βγήκανε, να τα. Λοιπόν, μια που είμαστε σε αυτό το κλίμα, συνεχίζουμε, πάμε στη Νέα Υόρκη να δούμε τη μεγάλη παρέλαση που γίνεται τέλος στην